Λοιπόν, θέλω να σας κρατήσω στη συντροφιά μας, γιατί θέλω να πάμε να δούμε μαζί μια πολύ όμορφη ιδέα που υλοποίησαν και πραγματοποίησαν ο Πολιτιστικός Σύλλογος και κυρίως μια ομάδα νέων ανθρώπων, αλλά μαζί με την συμπαράσταση δύο μεγαλύτερων που έχουν την τεχνογνωσία. Μιλάμε για την πρώτη χειροποίητη φάτνη στον Πλάτανο στο Καστέλι. Είναι στο κέντρο της πλατείας, είναι με μορφές μάγων που φτιάξανε μόνοι τους. Όλη η φάτνη είναι φτιαγμένη από την νεολαία και από την πολιτιστική ομάδα του συλλόγου που υπάρχει εκεί πέρα, με πρόεδρο τον αγαπημένο μας τον Στάθη τον Μπαλιάμπελο, όπου πήγαμε, τον συναντήσαμε, μας μίλησε και μας έδειξε για ποιο λόγο μπήκανε σε αυτή τη διαδικασία και πώς υποδέχτηκαν έτσι τα φετινά Χριστούγεννα. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Δύσκολα θα μπορούσε κάποιος να φανταστεί πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή παρέα με τον Στάθη Παλιάμπελο. Καλώς σε βρήκαμε. Καλώς ορίσατε στο χωριό μας, Βαντελή. Πού είμαστε τώρα ακριβώς, πού έχουμε τρυπώσει? Είσαι στη κεντρική πλατεία στον Πλάτανο Κισάμου και έχεις τρυπώσει στη φάτνη μας. Εδώ τώρα είναι κάτι που γίνεται φέτος για πρώτη φορά. Ουσιαστικά ήταν μια σκέψη που κάνατε από τον Εξοραϊστικό Σύλλογο Πλατάνου. Ακριβώς, ναι. Τι ήταν αυτό δηλαδή? Η ιδέα μας είναι να δώσουμε κάθε χρόνο, από τότε που ξεκίνησε ο Σύλλογος, κάθε χρόνο να δίνουμε μια χριστουγεννιάτικη νότα και να κάνουμε χριστουγεννιάτικες δράσεις στο χωριό μας. Να καταλαβαίνουμε όλοι ότι έχουμε γιορτές, Χριστούγεννα και κυρίως τα παιδιά, που είναι μια γιορτή για τα παιδιά, έτσι να ευχαριστηθούν στο χωριό κάποια πράγματα. Και κάνατε μια ολόκληρη τοποθέτηση μιας φάτνης φτιαγμένη από εσάς στην πλατεία του χωριού. Ναι, ακριβώς. Είμαστε στο κεντρικότερο σημείο του χωριού, στον Πλάτανο, και εδώ πέρα φτιάξαμε μια φάτνη. Θα έχουμε και χριστουγεννιάτικο δέντρο σε λίγο, θα έχουμε διάφορα πράγματα. Οι κάτοικοι πώς αντέδρασαν όταν άρχισαν να βλέπουν ότι υπάρχει μια κινητικότητα χριστουγεννιάτικης φύσης στην πλατεία? Οι κάτοικοι μια χαρά, έχουν στηρίξει όλες τις κινήσεις, τις στηρίζουν με πολύ χαρά. Υπάρχει στο πρόγραμμα κάτι για τα Χριστούγεννα, να ανοίξετε τη φάτνη για το κοινό, για τον κόσμο? Ναι, βέβαια. Στις 15 του μήνα θα γίνει μια μικρή τελετή εδώ, όπου θα έχουμε τη χαρά να είμαστε για πρώτη φορά στην έδρα του συλλόγου μας, στην καινούρια. Θα γίνει χριστουγεννιάτικο παζάρι, θα γίνει φωταγώγηση εδώ της πλατείας του χριστουγεννιάτικου δέντρου της φάτνης, και μετά θα ακολουθήσουν και κάποιες άλλες εκδηλώσεις σε άλλες μέρες. Η μία θα είναι η προβολή χριστουγεννιάτικης ταινίας στην αίθουσα εκδηλώσεων εδώ του χωριού μας, και την παραμονή των Χριστουγέννων φιλοδοξούμε συνεργασία με τον Εμπορικό Σύλλογο να έχουμε εδώ το μαγικό τρενάκι του Άγιου Βασίλη για τα μικρά παιδιά. Η κυρία Μέρη τώρα εδώ θα μας δείξει πώς ακριβώς φτιάχτηκαν όλα αυτά τα ωραία πράγματα. Με πολλή φαντασία, δουλειά πολύ και κέφι. Όπως είπε και ο πρόεδρός μας, θέλαμε να δώσουμε φέτος ένα άλλο χρώμα στην κεντρική πλατεία μας και στα παιδιά του χωριού μας, και έτσι λοιπόν φανταστήκαμε να κάνουμε ένα μέρος το οποίο ήταν εντελώς ξεχασμένο, να το αξιοποιήσουμε και να φτιάξουμε μια φάτνη μέσα, γιατί είχε την προϋπόθεση για να υπάρχει το περιβάλλον και να το δέσουμε μέσα σε αυτό. Και οπότε ξεκινήσαμε με πολύ κέφι και με ό,τι παλιά είχαμε. Αυτό είναι φτιαγμένο από παλιά ρούχα και γύψο και με χρώματα και με φαντασία πολύ. Κομματάκια, το κομματάκι, το ύφασμα, το βουτάμε στο γύψο και μετά το στρώνουμε και του δίνουμε αυτά τα σχήματα που έχουμε δώσει και κάναμε τη σπηλιά αυτή για να φτιάξουμε τις κούκλες μας. Οι κούκλες είναι αποκλειστικά φτιαγμένες από εμάς, και βεβαίως να μην ξεχάσουμε να πούμε ότι ο σύζυγός μου, ο Μανουσάκης Αδαμάντιος, είναι ο δημιουργός που έχει φτιάξει όλο το design, όλο αυτό, και μαζί με όλη την ομάδα που έχει ο Εξοραϊστικός μας Σύλλογος, που είμαστε ομάδα για να δημιουργούμε πράγματα εδώ, καλλιτεχνικά που λένε, φτιάξαμε τις κούκλες, τις φορεσιές μας τις έχει φτιάξει η Μαρίνα Κομπογεννητάκη Σαρδουλάκη από Αθήνα και μας έχει κάνει, είναι χορηγός μας και στα υφάσματα και στη δουλειά, και όλα τα άλλα κούκλες και φάτνες και το περιβάλλον. Επίσης το ωραίο εδώ πάνελ που μας έχει φτιάξει ο σύμβουλός μας μέσα στο Σύλλογο Κουτιάβας Νικόλαος. Kids from 1 to 92.
it's been said many times, many ways. Merry Christmas to ένα πανέμορφο χωριό και κυρίως μια εκπληκτική πρωτοβουλία που πήρανε, μια ιδέα, γιατί υπάρχει το μπόλιασμα από νέα παιδιά εκεί πέρα, αλλά και είναι η ωραίο βοήθεια. να υπάρχουν λόγοι και τρόποι να κρατάς την νεολαία σε ένα μέρος. Ασχολείται, ενδιαφέρεται, συμμετέχει και είναι πολύ σημαντικό γιατί και ο Στάθης ο Παλιάμπελος είναι από τα παιδιά που έχουν την όρεξη να τρέξουν και τη μέρα και το απόγευμα παράλληλα με τις υπόλοιπες εργασίες τους και τους στέλνουμε την αγάπη μας. Αλλά είναι ωραίο όποιος περάσει από τον Πλάτανο να βρεθεί στην πλατεία και εκεί που θα έχει την αίσθηση ότι διακρίνει με το μάτι του κάτι σαν μικρή σπηλιά, όταν θα δει να λαμπυρίζει από μακριά, να πλησιάσει να δει τη φάτνη πάνω στην οποία έχουν σχεδιάσει και όλες τους τις χριστουγεννιάτικες εκδηλώσεις για την επόμενη περίοδο και θα σας ενημερώνουμε για αυτές. Πολύ ωραία πρωτοβουλία. Πάρα πολύ ωραία. Σας άρεσε? Πάρα πολύ. Να πάτε. Ο Στάθης είναι και φίλος μας, δεν ξέρω προσωπικά. Και όλα τα παιδιά είναι πολύ άξια. Είναι καλά παιδιά όλα τους. Σας ευχαριστούμε.